Наш гость из Санкт-Петербурга. Андрей, попрошу вас пройти сюда. Ребята, пожалуйста, присоединяйтесь. Εσύ κι από την ώρα που σε είδα έχω τελώς τρελαθεί. Δεν είναι του γούστου μου κοπέλες σαν και σένα, αλλά κάτι έχω πάθει τελευταία και δεν είμαι καλά. Μαζί σου πόνισα και δεν μπορώ αλήθεια να σκεφτώ. Δεν σε γουστάρω και απορώ πως μου συμβαίνει αυτό. Ύφος πολλών καρδιναλίνων και μεγάλο τουπέ. Φτιάξε καβάλα το ψηλιά της παριτώνα μανέ. Τους μεκανικά μαθάμαστον που κάνουν ουρά. Από μικρούς λιπάδες μέχρι ματσωμένα πουρά. Παίζεις με όλους και με όλα ύπαρξη πάντως λες. Και θες να είναι οι επιθυμίες σου κι αυτούς διαταγές. Έλα μου, δεν μπορώ, δεν αντέχω, δεν σταθώ. Σ' αυτό το κότσο χόρεμα που φοράς. Και στο ρεύμα πατώ ξεφάει το πόδι σου περνάς. Και δεν το θέλω. Τότε συγχαίνω μόνο να έχεις εσύ. Και μα και για κατοίκον το προσωπικό κομμωτή. 2 ώρες θες να σε τιμήσουν μα λείπουν γαλλικό. Καθώς έτσι μιλάς με ένα λοξόνο στο κινητό. Και πας συζήτησης ματεύω μόδα και κοσμικά. Ο κόσμος καίγεται μαζί στο δικό σας καβά. Το Vox αρέσει και το έρχεται το ματαφικαρό. Μα θα σε βάλω κάτω θα σ' αρέσω μόνο εγώ.